Να δούμε τα αστυνομικά μας, να ασχοληθούμε με την υπόθεση με τα 4 βρέφη, γιατί φαίνεται ότι αρχίζει να ανοίγει και θα πάρει το δρόμο της δικαιοσύνης. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Μπαλάσκα. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Την κυρία Σκλιάμη, ψυχολόγος, εγκληματολόγος. Είναι πρώτη φορά που την έχουμε στην παρέα μας, να την καλημερίσουμε και να την καλωσορίσουμε. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε. Και τον κύριο Λέον, πρόεδρο της Ελληνικής Ιατροδικαστικής Εταιρείας. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Θα μας φωτίσετε τώρα, ναι. Από τον οποίο θα αρχίσουμε, θα μας επιτρέψετε να μας δώσετε τα φώτα σας. Και εμείς το λέγαμε 2-3 μέρες τώρα εδώ πέρα. Είναι και σε τίτλους εφημερίδων. Αλλά επειδή έχετε εμπειρία πολύ μεγάλη, είναι 4 παιδιά τα οποία πεθάνουν σε μια αγκαλιά μιας μάνας. Θυμίζει καθόλου την υπόθεση Πισπυρίγκου? Κοιτάξτε, υπάρχουν ομοιότητες, υπάρχουν όμως και διαφορές. Δηλαδή, τι θέλουμε να πούμε. Ουσιαστικά, πρώτα απ' όλα, η ομοιότητα, μία ομοιότητα βασική είναι ότι μιλάμε για ένα μεγάλο αριθμό παιδιών, ένα σημαντικό αριθμό παιδιών, τα οποία παιδάκια δεν φεύγουν από τη ζωή χωρίς κάποια αιτία θανάτου. Εδώ μία διαφορά βέβαια που έχουμε είναι ότι και οι συνάδελφοί μου οι οποίοι έχουν κάνει τις ιατροδικαστικές εκθέσεις, μόλις τελειώναν την έκθεση, να το πω απλοϊκά, δεν ήταν σίγουροι για το ποια είναι η αιτία θανάτου. Να σταθούμε λίγο σε αυτό. Βέβαια. Γιατί μας έκανε χθες εντύπωση ότι η υπόθεση είναι από το 19, από το 20. Από τότε δεν έχουμε πάρει, δηλαδή δεν έχουν δώσει οι επιστήμονες μία τεκμηριωμένη άποψη για το πώς φύγανε τα παιδιά. Και μιλάμε για 4 παιδιά. Δεν μπορεί να φεύγει ένα παιδί, ένας άνθρωπος από τη ζωή και η αιτία θανάτου είναι σταμάτησε η καρδιά του. Ναι, σε όλους σταματάει η καρδιά, αλλά από κάποιο λόγο σταματάει η καρδιά. Εδώ αυτή την αιτία την έχουμε για τα παιδιά? Είναι πολύ εύστοχο το ερώτημα και μάλιστα επειδή το άκουσα χτες από κάποιο συνάδελφο, το καρδιακή ανακοπή για παράδειγμα, το σταματάει η καρδιά, όπως πολύ σωστά είπατε, δεν είναι αιτία θανάτου. Σε όλους τους ανθρώπους οι οποίοι καταλήγουν σταματάει τελικά η καρδιά. Όμως από κάτι πρέπει να έχει προέλθει αυτό το σταμάτημα. Εδώ είναι γεγονός ότι δεν έχουμε σαφή αιτία θανάτου. Σε κανένα από τα παιδιά, τουλάχιστον με αυτά που έχουμε ακούσει μέχρι τώρα, δεν προκύπτει να έχουμε μια ξεκάθαρη αιτία θανάτου. Για παράδειγμα, ένα παθολογικό υπόβαθρο. Δηλαδή, σε κανένα από τα παιδιά, αν έχετε ακούσει μέχρι τώρα, δεν υπάρχει ένα πρόβλημα στην καρδιά, γενετής, μια ουσία, πολύ σωστά, που έχουν γίνει εξετάσεις. Το σημαντικό εδώ πέρα και το σωστό, αν θέλετε, είναι ότι έχουν γίνει και τοξικολογικές και ιστολογικές εξετάσεις και παρά τα αυτά δεν έχουμε καταλήξει. Και αυτό οδηγεί και την ίδια, αν δείτε. Δηλαδή και η ίδια η κοπέλα μαζί με την φίλη της, αν έχω καταλάβει καλά, έχουν υποβάλει μια μήνυση για ιατρική αμέλεια πιθανή. Άρα και οι ίδιες δεν πιστεύουν ότι το παιδί είχε κάτι, το τελευταίο ας πούμε παιδάκι. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, μπορεί ένας ιατροδικαστής να εξετάσει ένα σώμα ενός ανθρώπου που έχει φύγει από τη ζωή και να μην βρει την αιτία θανάτου? Κοιτάξτε, είναι καλή ερώτηση και μάλιστα θα σας έλεγα, επειδή αυτή τη στιγμή δεν έχουμε όλα τα στοιχεία, ουσιαστικά πρέπει να δούμε εάν υπάρχουν σαφή ευρήματα τα οποία θα έπρεπε να παραπέμψουν, για παράδειγμα, τους συναδέλφους σε μια αιτία, ή εάν αυτό το ανοιχτό ενδεχόμενο που αφήνουν για κάθε αιτία πλην πιθανά της παθολογικής. Δηλαδή, να το πούμε πιο απλά, εάν υπήρχε μια σαφή παθολογία με τις ιστολογικές εξετάσεις θα είχε φανεί. Εάν είχαμε για παράδειγμα μια δηλητηρίαση με τις τοξικολογικές εξετάσεις, φαρμακευτική ή άλλης φύσεως δηλητηρίαση, θα είχε φανεί. Άρα είναι ξεκάθαρο ότι τουλάχιστον με αυτές τις εξετάσεις που έχουμε μέχρι τώρα δεν βρίσκουμε παθολογία, δεν βρίσκουμε δηλητηρίαση. Ασφυξία φαίνεται? Η ασφυξία είναι κάτι το οποίο μπορεί να εκτιμηθεί και σε αυτή την υπόθεση, κυρίως όχι για κανέναν λόγο, για να είμαστε ειλικρινείς. Έχω πει πολλές φορές ότι, ξέρετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό ο άνθρωπος που είναι δίπλα στον άνθρωπο που χάνεται να μας δίνει μια περιγραφή. Εγώ πολλές φορές στο ιατρείο μου ακούω ανθρώπους που χάνονται, συγγενείς ανθρώπου που χάνονται από έμφραγμα και σου λέει αισθάνθηκε ένα πόνο στο στήθος, αισθάνθηκε, είχε μια εφίδρωση. Εδώ έχει δώσει συνέντευξη η κοπέλα που είναι δίπλα στα παιδιά και μου κάνει εντύπωση ότι επιμένει πάρα πολύ στο οξυγόνο.
είναι κάτι το οποίο πρέπει να συνεκτιμήσουμε. Βάλτε μια ανωτελεία. Πριν πάμε στην κυρία Σκλιάμη, γιατί έχουμε πολλά να συζητήσουμε μαζί σας, θα ήθελα να ακούσουμε τον κύριο Μπαλάσκα, γιατί εσείς έχετε πολλά στοιχεία από το αστυνομικό ρεπορτάζ, σε ό,τι αφορά την αστυνομία. Κανείς δεν πιστεύει ότι υπάρχουν 3, 4 και 5 συμπτώσεις μαζί. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να έχουν ευθυγραμμιστεί έτσι οι πλανήτες. Αυτό μεταφέρθηκε και από την αστυνομία της Πάτρας, από τα κεντρικά και στην εισαγγελία, όπου ένας πάρα πολύ καλός εισαγγελέας, ο κύριος Νίκος Νικολάου, το ανέλαβε προσωπικά και έδωσε τις δέουσες εντολές και διαταγές. Εικάζεται ότι ο πρόεδρος των εφετών, ο κύριος Νικολάου, θα δώσει και εντολή όλες οι εργαστηριακές εξετάσεις και οι νοσοκομιακές εξετάσεις να παραδοθούν ή να γίνουν εκ νέου, ιδιαίτερα σε αυτά που κρατούνται στο αρχείο από τις λήψεις που έχουν γίνει για τις ιστολογικές και για τις άλλες εξετάσεις και τις τοξικολογικές, ούτως ώστε να γίνει πάλι ένας νέος κύκλος εξετάσεων. Ενδεχομένως θα γίνει. Μπορεί να γίνει. Ναι, θα γίνει ένα target group από επιστήμονες οι οποίοι θα το αναλάβουν ενδεχομένως και αυτοί οι άνθρωποι θα δώσουν το νέο πόρισμα, έτσι ώστε να μην υπάρχει κάποια σκιά. Αξίζει να αναφέρουμε ότι το θέμα πάλι ήρθε στην δημοσιότητα από τους δημοσιογράφους. Έτσι. Ναι, με τον 4ο θάνατο. Η Αγγελική Νικολούλη πάλι το έφερε στο φως. Να το πούμε. Είναι όπως έγινε με την Πισπυρίγκου. Ναι. Η ανάκριση, πώς πάει η ανάκριση? Η ανάκριση της κοπέλας. Κοιτάξτε, θα πρέπει να πούμε και να ξεκαθαρίσουμε κάτι και αστυνομικά. Ότι αυτή τη στιγμή κανένας άνθρωπος δεν είναι ύποπτος, δεν υπάρχει πουθενά κάποια κατηγορία για οποιοδήποτε άνθρωπο και έχουμε να κάνουμε μια υπόθεση 4 θανάτων υπό νέα διερεύνηση. Παρόλα αυτά, για να μην παρεξηγηθούμε και πουθενά. Παρόλα αυτά, για να βάλουμε και την κυρία Σκλιάμη στην κουβέντα, η κοπέλα και η μητέρα που φρόντιζε τα 4 βρέφη ένιωσε την ανάγκη να πάει σε δικηγόρο. Δεν ξέρω αν αυτό κάτι από ψυχολογικής πλευράς μπορεί να μας πει κάτι, γιατί εδώ δεν κατηγορήθηκε. Καμία κατηγορία. Δεν έχει καμία κατηγορία. Παιδιά, τα δύο είχαν σχέσεις οι μητέρες μεταξύ τους? Όχι. Η μία μητέρα με την άλλη δεν είχαν κάποια σχέση. Είχαν σχέση με την νεαρή Ειρήνη, με την νεαρή μητέρα, και τα δύο τα παιδιά ήταν παιδιά της, ούτως ώστε είχαν σχέση μητέρας παιδιών. Αυτή ήταν η σχέση. Δεν υπήρχε δηλαδή. Γιατί κρατούσε αυτή τα παιδιά, δεν έχω καταλάβει. Γιατί τις τα εμπιστεύονταν να τα κρατήσουν. Babysitting έκανε. Τώρα, κυρία Σκλιάμη, σε φίλη, σε γνωστή. Γιατί ένας άνθρωπος να αισθανθεί την ανάγκη από τη στιγμή που δεν κατηγορείται να πάει στο δικηγόρο? Γιατί λέει, εγώ έκανα babysitting και τα παιδιά κάτι πάθαν. Έχει αξία αυτό που λέει ο κύριος Λέων, ότι επιμένει στην ασφυξία, άρα η ασφυξία από κάτι πρέπει να προήλθε. Στην έλλειψη στην έλλειψη οξυγόνου. Είναι σημαντικό ότι η ίδια καταφέρει. Η ίδια λέει ότι υπάρχει έλλειψη οξυγόνου. Γιατί κάποιος αισθάνεται την ανάγκη να πάει σε δικηγόρο? Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε το λόγο που μπορεί κάποιος να απευθυνθεί σε δικηγόρο. Μπορεί να έχει κάποια είδους ανασφάλεια, αλλά εγώ θέλω να σταθώ λίγο στο περιβάλλον, όχι μόνο της ίδιας, δηλαδή που μεγάλωσαν αυτά τα βρέφη, αλλά και στην πατρική της οικογένεια. Ποιος ήταν ο φροντιστής, αν υπήρχε φροντιστής στη μητέρα, στον πατέρα, στα αδέρφια της κοπέλας της συγκεκριμένης. Οπότε εκεί λίγο θέλω να... Ο κύριος φροντιστής της μητέρας, της πατρικής οικογένειας. Της κοπέλας που κρατούσε τα παιδιά. Κοπέλας, ναι. Γιατί στέκεστε εκεί? Και της κοπέλας με τα 2 βρέφη. Όχι μόνο της κοπέλας που. Της Ειρήνης. Γιατί στέκεστε εκεί, στο παρελθόν της, ας πούμε? Γιατί είναι σημαντικό να δούμε όχι πώς μεγαλώσανε αυτά τα 2 παιδιά, τα 2 βρέφη, αλλά και το πώς μεγάλωσε η ίδια ως παιδί. Αν είχε την παιδική ηλικία, την παιδική έτσι. Αν είχε τη φροντίδα, αν ήταν κάποιος συναισθηματικά παρόν. Εννοείται και αυτά τις καταγγελίες του κυρίου Γιαννόπουλου. Για όταν ήταν μικρό παιδάκι που είχαν γίνει. Αυτό εννοείται προφανώς. Ναι, σωστά. Για την Ειρήνη λέμε τώρα. Για την Ειρήνη μιλάμε. Λένε ότι το περιβάλλον ήταν κακοποιητικό. Ακριβώς. Το οποίο μεγάλωσε. Άρα εσείς λέτε, αν μεγάλωσε σε ένα κακοποιητικό περιβάλλον, τι σημαίνει αυτό? Θα κακοποιούσε και η ίδια τα παιδιά? Σημαίνει ότι η κακοποίηση, όταν μαθαίνει ένα παιδί να λύνει τις διαφορές ή να επικοινωνεί ή να μέσα από την κακοποίηση έτσι προσφέρει τη αγάπη, έτσι το μαθαίνει και μετέπειτα, γιατί είχε αναλάβει έναν ρόλο γονεϊκό. Οπότε μιμείται αρχικά. Άρα η αγάπη περνάει μέσα από την κακοποίηση, λέτε? Ακριβώς. Άρα ίσως, τώρα εικασίες κάνουμε, ίσως η Ειρήνη να είχε αυτός ως πρότυπο αγάπης και να ήξερε ότι με αυτόν τον τρόπο θα πρέπει εγώ να φροντίσω τα παιδιά. Δεν ξέρουμε και τον κύριο φροντιστή της. Ναι. Πιθανόν να είναι η μητέρα της, μπορεί και όχι. Αυτό έτσι όπως το βλέπετε αυτό τώρα.
Εσείς σαν εγκληματολόγος, από ποια πλευρά μπορούμε να το εξετάσουμε? Ως αμέλεια, ως ας πούμε τυχαίο γεγονός, ως κάτι το οποίο είναι κάτι διαφορετικό? Κοιτάξτε, δεν ξέρουμε αν είναι αμέλεια, αλλά πρέπει να δούμε τον τρόπο με τον οποίο συσχετιζόταν με τα παιδιά η ίδια. Έτσι να μιλήσει για αυτό το πράγμα δηλαδή. Ναι. Εμάς μας κάνει εντύπωση γιατί και οι μητέρες που αφήσαν τα παιδιά στην ειρήνη δεν ψάξανε, δηλαδή από τη στιγμή που χάνεις ένα παιδί. Το πας μέχρι τέλους. Θέλεις να μάθεις από τι έφυγε το παιδί. Ακόμα και αυτό η έλλειψη οξυγόνου που λέει ο κύριος Λέων, λέει η μάνα, έλα εδώ Ειρήνη, τι ένιωσε το παιδί μου, από τι μπορεί να προέλθει η έλλειψη οξυγόνου. Τώρα απλές σκέψεις κάνω κι εγώ. Εκεί δεν πρέπει λίγο να δούμε και εκεί το περιβάλλον από πού ήταν αυτά τα μωρά, από πού προήλθαν αυτά τα παιδιά. Τις μητέρες από τις μητέρες που εμπιστεύτηκαν την Ειρήνη. Σωστά. Και εκεί να δούμε το περιβάλλον είτε αυτών των γυναικών. Ναι. Ναι, και εκεί. Δηλαδή τα περιβάλλοντα παίζουν σημαντικό ρόλο σε οποιαδήποτε συνθήκη. Ναι, αλλά άμα συζούσαν που λέει ο κύριος Μπαλάσκας, άμα ήταν φίλοι και η μία ήταν σύντροφος. Άμα ήταν σύντροφος, άρα δεν ήταν η μία φορά που το άφησε. Προφανώς δεν το είχε αφήσει και άλλες φορές. Απλώς η μία φορά ήταν η καταληκτική. Αυτό. Σαφώς μπορεί να υπήρχαν και τα σημάδια έτσι, αλλά να είναι εκεί να τα δει τα σημάδια. Επίσης, όταν η Ειρήνη φαντάζομαι έδωσε κατάθεση όταν φύγαν τα παιδιά στο νοσοκομείο, από ό,τι λέει. Εκεί δεν θα έπρεπε να υπάρχει ένας ειδικός ψυχολόγος, να μιλήσει με τη γυναίκα που το φρόντισε το παιδί, να επιληθεί της κατάστασης τέλος πάντων. Από εκεί δεν μπορείτε να καταλάβετε. Εσείς τώρα έχετε διπλή ιδιότητα, και της ψυχολόγου και της εγκληματολόγου. Από εκεί δεν μπορούν να φανούν κάποια στοιχεία για το αν λέει αλήθεια, αν λέει ψέματα, το τι μπορεί να έχει γίνει. Σαφώς και μπορεί να προκύψει αυτό. Σαφώς και θα πρέπει να υπάρχει ένας ειδικός ψυχικής υγείας για να δει το κάτι παραπάνω. Μάλιστα. Τώρα. Θέλω να πάμε λίγο. Ναι, θέλω να πάμε τώρα στον κύριο Λέων και να σας ρωτήσω για αυτή την ενδιάμεση πνευμοτίτιδα που ακούστηκε. Μπορείτε να μας εξηγήσετε με απλά λόγια τι σημαίνει αυτό το πράγμα και πώς το παθαίνει κάποιος? Καταρχάς να διευκρινίσουμε ότι η ενδιάμεση πνευμονίτιδα είναι βέβαιο, δεν γνωρίζω έτσι ακριβώς τις εκθέσεις, αλλά είμαι βέβαιος ότι είναι παθολογοανατομικό έβριμα, δηλαδή ένα έβριμα το οποίο προφανώς ένας συνάδελφος αυτής της ειδικότητας είδε στο μικροσκόπιο και το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει μια αντίδραση των πνευμόνων σε κάτι. Για να το πούμε πιο απλά, τι μπορεί να είναι αυτό το κάτι? Είτε ένα μικρόβιο, είτε ένας ιός, είτε κάποιοι άλλοι παράγοντες, ακόμα και εξωτερικοί παράγοντες, για παράδειγμα ένα φάρμακο, μια ουσία, κάτι άλλο. Παρενέργειες. Ναι, μπορεί να είναι μια αντίδραση γενικά των πνευμόνων. Δεν σημαίνει αιτία θανάτου η πνευμονίτιδα, αυτό είναι σίγουρα. Δεν μπορεί να πεθάνει το παιδί από τέτοιο. Και επίσης να πούμε το εξής: εάν η πνευμονίτιδα ήταν ουσιαστικά από μια λίμωξη, θα είχε ο ίδιος παθολογανατόμος που βρήκε την πνευμονίτιδα, θα είχε βρει και τη λίμωξη στο μικροσκόπιο. Δηλαδή θα είχε βρει τα αντίστοιχα κύτταρα που αντιστοιχούν σε μια βακτηριακή ή σε μια ιογενής λίμωξη. Πώς δημιουργείται? Από τον τρόπο ζωής των παιδιών ή του ανθρώπου αυτού μέσα σε ένα περιβάλλον? Η πνευμονίτιδα είναι αντίδραση στιγμιαία ουσιαστικά σε κάτι ή ενδογενές. Ένα κρύος, ας πούμε. Ναι. Θα δούμε. Είναι πάρα πολλά τα ενδεχόμενα. Υπάρχουν πολλές. Πάρα πολλά τα ενδεχόμενα. Και εδώ, επειδή ουσιαστικά είναι σημαντικό να γίνει κάτι τέτοιο, επειδή έχουμε πλέον πληροφορίες, η ίδια η κοπέλα βοηθάει ουσιαστικά και με τις συνεντεύξεις ουσιαστικά που έχει δώσει, αλλά νομίζω ότι και με τη μήνυση που έχει υποβάλει βοηθάει στο να διερευνηθεί η υπόθεση. Πάντως, έτσι, μια σκέψη εργασίας τώρα κάνω. Υπάρχουν και αντιφάσεις όμως. Ήθελα να πάμε λίγο σε εσάς, κύριε Μπαλάσκα. Βλέπω με πόση ευκολία δίνει τις συνεντεύξεις και με πόση ευκολία λέει. Δεν σας παραπέμπει Πισπυρίκου αυτό? Δεν θα πω τρόπο που με παραπέμπει, γιατί έχουμε δει πολλές η ίδια η Πισπυρίκου είπε ότι το μεγαλύτερό μου λάθος ήταν που έδινα συνέντευξη. Και επίσης λέει ότι θέλω να ξαναγίνω μάνα. Δηλαδή δεν ξέρω, ένιωσε την ανάγκη να πει ότι θέλω παιδί, ενώ έχουν χαθεί στα χέρια της 4 παιδιά, που έχει το δικαίωμα η κοπέλα. Ναι. Δημοσιογραφικά πάλι δεν παρατηρώ εκείνο τη θλίψη που έχει ένας άνθρωπος που συντριβή. Ναι. Μόνο αυτό, έτσι, μια παρατήρηση. Χάνει τα μωράκια του. Ενώ βλέπουμε βίντεο δικά της με μια τρυφερότητα
πολύ. Με τα παιδάκια της να κοιμούνται δίπλα. Ενώ ξέρουμε ότι τα έκανε ανήλικη. Το ένα παιδάκι το έχει κάνει. Ήταν και αυτή παιδί είναι δηλαδή. Αυτό που λέει. Ναι, ακριβώς. Υπάρχουν όμως και πολλές αντιφάσεις στο αστυνομικό πεδίο και αναντιστοιχίες οι οποίες ερευνώνται. Θα σας πω μόνο μία από τις 4-5 οι οποίες έχουν εντοπιστεί για την συντομία του χρόνου. Όταν φύλαξε το τελευταίο παιδί, όταν φύλαξε το παιδί από τη φίλη της και πήρε το σύντροφό της η φίλη της να βγει, παίρνει μία φίλη της άλλη και της λέει μου πέθανε το παιδί. Άλλη φίλη, όχι τη μάνα του παιδιού. Άλλη. Ναι. Άλλη. Η οποία όμως ήξερε, ήταν και φίλη της μάνας του παιδιού. Η άλλη φίλη παίρνει τηλέφωνο τη μάνα του παιδιού και λέει με πήρε η Ειρήνη τηλέφωνο τώρα και μου λέει το παιδί πέθανε. Και λέει τι πράγμα και αυτή ήταν έξω και τρώγανε. Παράξενο. Αστυνομικά. Θα πρέπει να πάρει κατευθείαν τη μάνα τηλέφωνο. Το συνεχίζω σε ένα δευτερόλεπτο. Ναι. Αυτή η δεύτερη φίλη παίρνει τηλέφωνο και τη λέει πέθανε το παιδί σου μου λέει η Ειρήνη. Και αυτή τρελαίνεται με τον σύντροφό της. Εκεί που τρώγανε που ήταν στο σινεμά δεν γνωρίζω. Και αμέσως παίρνει την Ειρήνη. Με πήρε τηλέφωνο η τάδε και μου λέει την πήρες και της είπες πέθανε. Και λέω μια χαρά το παιδί. Είναι μια χαρά το παιδί, δεν ξέρω τι σου είπε. Προσέξτε, κλείνει το τηλέφωνο και λέει στο σύντροφό της. Αυτά όλα είναι κατεγραμμένα και υπογεγραμμένα. Πάμε στο Καραμανδάνιο γιατί έχω μία υποψία ότι κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή της ήρθε το Καραμανδάνιο, της ήρθε ότι θα κατευθυνθεί εκεί πέρα. Την άκουσα να το λέγει στο. Αυτά τώρα αστυνομικά ένας προανακριτικός υπάλληλος, ένας καλός ανακριτικός υπάλληλος που έχει κάνει προανακρίσεις, τα ακούει και τι σου λέει. Κάτι δεν πάει, κάτι δεν μου κολλάει, ρε παιδιά. Ο κύριος Λέων το είπε με ένα πολύ εύσχυμο τρόπο. Διότι σου λέει όλες αυτές οι συνεντεύξεις εμάς μας βοηθάνε. Αφήστε να δίνουν συνεντεύξεις, να μιλάνε, να τα βγάζουν, ναι. Διότι μόνο έτσι θα μπορούμε να καταλήξουμε κάπου. Ναι, έχει δίκιο ο κύριος Λέων. Γι' αυτό, δηλαδή το γεγονός ότι μας βοηθάει και με τη μήνυση και με τις συνεντεύξεις κτλ. Βοηθάει τους επιστήμονες. Πάντως, δεν ξέρουμε, και την αστυνομία. Δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει αυτή η υπόθεση. Πάντως, πραγματικά εμένα με τρομάζει το γεγονός ότι μια τέτοια τόσο σοβαρή υπόθεση ξανάρχεται στο φως. Πάλι λόγω δημοσιογραφικής έρευνας. Ενώ δεν θα έπρεπε να έχει αφαιθεί. Μου επιτρέπετε να διατάξω. Ναι. Είπα κάτι στο συνάδελφό σας εδώ πέρα στο κανάλι σας, ακριβώς σε αυτό το σημείο που είμαστε εδώ πέρα, τον κύριο Βαγγελάτο. Λοιπόν, δεν πρόκειται για 4 βρέφη, δεν πρόκειται για 4 μωρά, πρόκειται για 4 ανθρώπους. Ανθρώπους οι οποίοι θα μεγάλωναν, θα ερωτεύονταν, θα πήγαιναν σχολείο, θα έκαναν όνειρα, θα είχαν τη ζωή μπροστά τους. Πρέπει. Και είπα και στον κύριο Λέων πριν μπούμε στο στούντιο εδώ είναι ο κύριος Λέων, του είπα, είναι απίστευτο για οποιοδήποτε Έλληνα πολίτη. Για οποιοδήποτε πολίτη του κόσμου. Να πεθαίνει ένας άνθρωπος, να το παραλαμβάνουν οι ιατροδικαστές και ο ιατροδικαστής εξετάζοντάς τον πλήρως να μην μας δίνει το λόγο που πέθανε στο 2024. Και να γράφει ότι δεν υπάρχει ούτε το σύνδρομο του Λίκνου, εγώ πιστεύω, και ιατροδικαστά, ούτε η μία μπαρούφα ούτε η άλλη μπαρούφα που σας είπα που είπε ο συνάδελφός σας. Έτσι όπως είναι τα πράγματα πρέπει να αλλάξει νομοθεσία. Κάτι πρέπει να γίνει. Πάλι την ίδια συζήτηση κάνουμε. Και στην Σπυρίγκου το ίδιο λέγαμε. Από τις δύο αυτές υποθέσεις τουλάχιστον αποδεικνύεται ότι με τους ιατροδικαστές και τους αστυνομικούς, θα σου πω εγώ, δεν μπορεί να καταλήγουν στην τύχη τους μια υπόθεση. Και να κλείνει η υπόθεση και να λέμε δεν ξέρουμε να δικαιολογήσω τίποτα. Θα σας πω πολύ σύντομα δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, οι συνάδελφοί μου κάνανε πλήρεις εξετάσεις και δεν βρήκανε, διατυπώσανε μια λάθος αιτία θανάτου με την έννοια κάτι το οποίο δεν υπάρχει, ένα παθολογικό το οποίο δεν υπάρχει. Σας θυμίζω παλιότερες υποθέσεις είχαμε τέτοια προβλήματα. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα. Επίσης, δεύτερο, αυτό που κάνετε εσείς εδώ δημοσιογραφικά δεν γίνεται στη ζωή ενός ιατροδικαστή. Δηλαδή, ο ιατροδικαστής δυστυχώς δεν έχει συνεχή επαφή με τον αστυνομικό, δεν έχει συνεχή επαφή με ένα ψυχολόγο. Κάπως πρέπει να αλλάξει όμως αυτό με κάποιο τρόπο. Στην Αμερική, κοιτάξτε, που ήμουνα πριν πάρα πολλά χρόνια, το 2009, δεν σας κρύβω ότι είχαμε δικούς μας detective, δικούς μας ερευνητές, δικούς μας ανθρώπους επιστήμονες. Ένα σώμα που ερευνούσε. Ένα σώμα ξεχωριστό, αυτόνομο, ανεξάρτητο, το οποίο πράγματι ερευνούσε το έγκλημα. Η ιατροδικαστική συστεγάζεται στην Αμερική, να το πείτε και αυτό. Η ιατροδικαστική με τα αστυνομικά μέγαρα συστεγάζονται.
στην Αμερική. Λοιπόν, μεγάλη κουβέντα τώρα. Να σας ευχαριστήσουμε. Κυρία Σιλάμη, θέλετε να πείτε κάτι? Ναι, και να συμπληρώσω σε αυτό ότι είναι σημαντικό και οι επιστήμονες, οι ειδικοί εκπαιδευμένοι με γνώσεις, να ενταχθούν σε αυτό. Μάλλον θα πρέπει να το ξαναδούν από την αρχή όλο το πράγμα. Η αλήθεια είναι ότι είμαστε στην αρχή ακόμα των αποκαλύψεων αυτών. Θα πάρει πολύ καιρό για να αποκαλυφθεί αυτή η ιστορία. Και μετά θυμάστε πως είχε γίνει και με άλλες υποθέσεις. Ξεκινάει μια κατάσταση, στην αρχή δεν ξέρουμε τίποτα, γι' αυτό βλέπετε και όλους είναι πολύ συγκρατημένοι. Τι θα γίνει στο τέλος δεν ξέρουμε πού θα φτάσει αυτή η ιστορία. Λοιπόν, κλείνοντας θα σας πω κάτι. Πάμε, γιατί ναι, μόνο αυτό. Νικόλαος Νικολάου, εισαγγελέας, πρόεδρος εφετών Πάτρας. Κρεμόμαστε όλοι επάνω. Περιμένουμε να δούμε τι θα αποφασίσει. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ.